Βρήκες δουλειά. Άντρα να δούμε πότε θα βρεις. Γιατί βρε κορίτσι μου, γιατί. Γιατί αυτό το γιατί θα με φάει. Άντρα θέλω να φέρεις έναν άντρα μέσα στο σπίτι. Να έχουμε κι εμείς αντί να κάθομαι να χαϊδεύω το γάτο τώρα, κατάλαβες. Γιατί βρε, γιατί. Καλύτερο είναι το μαράκι από σένα που τον ετύλιξε το γιατρό, Εσύ μια κούκλα είσαι. Αλλά εσύ με τα μυαλά μέσα στα βιβλία άντρα δεν βρίσκεις. Σελιδοδείκτη μόνο. Εγώ 4 βρήκα, εσύ ούτε έναν δεν μπορείς να βρεις. Αλλά έτσι είναι η ζωή. Άλλος βρίσκει, άλλος δεν βρίσκει. Επειδή αυτό θα πάρει πολύ... Νέο πρόγραμμα ο TETOK. Τώρα μιλάμε απεριόριστα προς όλα τα σταθερά δίκτυα στην Ελλάδα. Ο TETOK. Μιλάμε απεριόριστα.